Καλησπέρα. Περί ερώτων και σήμερα, όπως και σε άλλα live βίντεο. Σήμερα όμως θα μας απασχολήσουν και θα μας απασχολήσει ιδιαίτερα το θέμα του πώς τελειώνουν και το γιατί τελειώνουν ή πώς είναι να τελειώνουν οι έρωτές μας. Πριν προχωρήσουμε όμως να πω ότι λέγοντας έρωτας, όπως και σε άλλα βίντεο, σε άλλα live βίντεο, εννοούσα πάντοτε μία ιδιαίτερη κατάσταση που διαφέρει πάρα πολύ από αυτό που λέμε αγάπη ή τον αμιγή σεξουαλικό πόθο. Ο έρωτας είναι μία κατάσταση στην οποία βουτάμε ο ένας στην εμπειρία αυτή, όταν ο ένας τον άλλον λιώνουν τα όρια μας και επί της ουσίας πυροδοτείται αυτή η εμπειρία όταν συναντούμε κάποιον που δεν ξέρουμε τίποτε για αυτόν, αλλά νομίζουμε ότι αισθανόμαστε μάλλον ότι μας έχει πάρει το κέντρο μας, την ουσία μας, ότι εμείς θα ταιριάζουμε για πάντα μαζί, ότι τίποτα δεν μπορεί να μας χωρίσει, ότι πάντα τον ξέραμε και ότι χωρίς αυτόν νιώθουμε μισή. Μιλώ για αυτή τη συγκεκριμένη μορφή έρωτα, η οποία συνήθως τελειώνει στη ζωή, αυτή η φάση τουλάχιστον, και συνήθως συνοδεύεται από θρήνο και τα λοιπά, αρκεί να ρίξουμε μια ματιά στη λογοτεχνία, στην τέχνη, στα τραγούδια, στους στίχους, στην ποίηση. Υπάρχουν άνθρωποι ήρωες που κολλούν σε ένα αιώνιο πένθος για έναν έρωτα, παράφορος συνήθως. Υπάρχουν στα τραγούδια, εκλιπαρούμε πολλές φορές στα τραγούδια, στους στίχους, να μην μας αφήσει ο άλλος, να μας πατήσει, να μας λιώσει, να μας τσακίσει, να μας ταπεινώσει, οτιδήποτε τέλος πάντων, αρκεί να μας ξαναδώσει την εύνοιά του και τη ματιά του. Έχουμε τραγούδια στην Ελλάδα, θαυμάσια τέτοια, πάταμε, λιώσαμε, έτσι όλα αυτά. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι ότι υπάρχει αυτή η αίσθηση, η άρνηση στην ιδέα του τέλους των ερώτων μας. Φυσικά σε αυτό ευθύνεται και η αφελέστατη κουλτούρα των κοινωνιών που φτιάξαμε, η μηδαμινή μας εκπαίδευση σε θέματα σχεσιακά, ψυχολογικά κτλ. Ας δούμε όμως λίγο τι συμβαίνει ακριβώς όταν λέμε ερωτεύομαι κάποιον, τι γίνεται, όπως όταν έχω και μια οποιαδήποτε άλλη εμπειρία. Ας πάρουμε έναν άνθρωπο, ας πούμε ότι αυτό βρήκα μπροστά μου, ότι αυτός είναι ένας άνθρωπος που εδώ είναι το μέσα του, το τι είναι ο ίδιος, το εγώ ας πούμε, το εγώ είμαι που λέει, και έξω είναι το περιβάλλον. Ό,τι δεν είναι εγώ, ό,τι δεν είναι ο ίδιος. Εδώ ακριβώς, γύρω-γύρω, είναι το σημείο της επαφής του εγώ με το περιβάλλον. Είναι μια πολύ όμορφη θεωρία κατά με, η θεωρία του σχεσιακού. Αυτό ισχύει και στη θεραπεία Gestalt, ισχύει σε διάφορες φιλοσοφικές άλλες προσεγγίσεις, ευρύτερα από τη θεραπεία Gestalt, και είναι μια καθαρά σχεσιακή ματιά στο τι είμαστε. Εδώ λοιπόν βάλτε, αν θέλετε, στις διαμέτρους απέναντι, βάλτε διάφορα γνωρίσματα. Βάλτε εδώ κοινικός και εδώ ρομαντικός. Εδώ βάλτε τολμηρός, γενναίος, και εδώ βάλτε απέναντι ακριβώς, βάλτε δειλός, ας πούμε. Ότι εδώ βάλτε εγκεφαλικός, εδώ βάλτε αυθόρμητος, ό,τι θέλετε. Είμαστε λοιπόν πάρα πολλά πράγματα ταυτοχρόνως. Ή εν δυνάμει μπορούμε να είμαστε πάρα πολλά πράγματα, καθώς ό,τι είμαστε εμείς αλληλεπιδρά με το περιβάλλον ανάλογα με την εκάστοτε συνθήκη. Ας πάρουμε έναν άλλον άνθρωπο, ας πάρουμε αυτόν εδώ, ότι είναι ένας άλλος άνθρωπος, και ισχύει το ίδιο. Μικρότερος, μεγαλύτερος, δεν έχει καμία σημασία. Αυτά τα αντικείμενα βρήκα, γιατί το αυτοσχεδιάζω αυτή τη στιγμή. Ισχύει το ίδιο ακριβώς. Βάλτε εδώ διάφορα γνωρίσματα. Όταν αυτοί οι δύο άνθρωποι λοιπόν έρχονται σε επαφή με τις όψεις τους που αντιστοιχούν στην ανάγκη τους να ερωτεύονται, αυτή η επαφή, λόγω ακριβώς της υφής του φαινομένου του έρωτα, το οποίο δεν θα μας απασχολήσει τώρα, είναι ένα άλλο ζήτημα αυτό, η οποία είναι εκρηκτική, πραγματικά εκρηκτική, συγκλονιστική, η εμπειρία της επαφής όταν ερωτευόμαστε, και δεν αναφέρομαι για το σεξ, πώς αγγίζουμε τον άλλον, αλλά η εμπειρία της επαφής είναι μια άλλη ύπαρξη. Αυτή η εμπειρία εδώ, λοιπόν, αυτό που συμβαίνει όταν υπάρχει ο άλλος άνθρωπος εδώ, και αυτή είναι η πλευρά μας που είναι να ερωτευτούμε, είναι τόσο εκρηκτικό το άγγιγμα με την άλλη οντότητα, ώστε η όλη εμπειρία σκεπάζει ό,τι άλλο είμαστε, τουλάχιστον για λίγο. Εξαφανίζει πίσω, πετάει πέρα μακριά
ό,τι άλλο είμαστε, ό,τι άλλο χρειαζόμαστε, ό,τι άλλο στη ζωή μας χρειαζόμαστε. Και πρώτο και κυρίαρχο μέλημα γίνεται ο έρωτάς μας, γίνονται τα συναισθήματα τα οποία μας διακατέχουν εκείνη τη στιγμή και η αφόρητη κάποιες φορές αγωνία του να συναντήσουμε τον άλλον, ώστε να νιώσουμε ότι εδώ υπάρχει ροή ενέργειας. Κάπως έτσι λοιπόν υπάρχει η εκρηκτική υφή του έρωτα, η οποία έρχεται και σκεπάζει ό,τι άλλο είμαστε όταν ξεκινάει η εμπειρία. Ταυτοχρόνως όμως ξέρουμε ότι ζούμε σε ένα σύμπαν ασταμάτητων, αδιάκοπων μεταμορφώσεων. Αλλάζουν τα πάντα, μαζί τους και εμείς. Γι' αυτό και κάθε σύστημα δεν μπορεί να μείνει ποτέ σε μια κατάσταση ισορροπίας για πάντα ή για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Γιατί η ενέργεια στα συστατικά του συστήματος κυκλοφορεί. Επομένως, καθώς κυκλοφορεί η ενέργεια, διαταράσσεται αυτή η ισορροπία την οποία έχει και το σύστημα να αναζητά μια επόμενη θέση ισορροπίας, όπου θα γίνει πάλι μια δυναμική ανακατάταξη της ισορροπίας του και το σύστημα θα έχει βρεθεί σε μια νέα κατάσταση. Έτσι λοιπόν, αν δούμε εδώ, αυτό είναι μεν εκρηκτικό η στιγμή, η εμπειρία του έρωτα, είναι μεν εκρηκτική, αλλά ταυτοχρόνως σκεπάζει ό,τι άλλο είμαστε. Συν το χρόνο τώρα, επειδή εμείς μετακινούμαστε και ατονεί αυτή η εμπειρία, τι συμβαίνει? Έρχονται στο προσκήνιο και άλλες ανάγκες άλλων πραγμάτων που είμαστε, εκτός από την όψη μας που είναι να ερωτεύεται. Επομένως, μοιραία γυρεύουμε μία ανακατάταξη, γυρεύουμε να μετακινηθούν, τα δύο συστήματα αυτά γυρεύουν να μετακινηθούν, ψάχνουν νέες θέσεις ισορροπίας. Είμαστε λίγο σαν δυο πολύεδρα, τα οποία, ας πούμε, ο ένας άνθρωπος και ο άλλος άνθρωπος έρχονται σε μία επαφή, ακουμπάνε δύο έδρες όταν ερωτεύονται και κολλάνε. Είναι πάρα πολύ ισχυρή η εμπειρία, τόσο σαγηνευτική και ισχυρή, που κολλάνε οι έδρες, κολλάνε οι δύο αυτοί οι άνθρωποι, αλλά σύν το χρόνο τα δύο αυτά συστήματα θέλουν να μετακινηθούν, γυρεύουν να αλλάξουν, γυρεύουν να γυρίσουν, γυρεύουν και άλλες όψεις επαφής μεταξύ τους. Και καθώς λοιπόν συμβαίνει αυτό, μοιραία η επαφή στις δύο πρωταρχικές έδρες των δύο πολύεδρων που ήρθαν σε επαφή όταν έπεσαν σε σφοδρό έρωτα αυτοί οι δύο άνθρωποι, μοιραία αυτές αλλάζουν τον τρόπο που σχετίζονται. Μπαίνουν άλλα πράγματα, άλλα σημεία επαφής, καταργούνται, υπάρχει μια διαρκής κίνηση. Φυσικά είναι τόσο σπαρακτική η ανάγκη μας να ερωτευόμαστε που θέλουμε να κρατήσουμε για πάντα την πανίσχυρη αυτή επαφή. Και αντιστεκόμαστε. Το σύστημά μας θέλει να γυρίσει, θέλει να συσχετίσει και άλλα πράγματα με τον άλλον ή απλά να ζήσει ό,τι άλλο δεν είναι μόνο η ερωτευμένη μας, ας το πούμε, όψη. Άλλα πράγματα, την κουρασμένη μας όψη, την επαγγελματική μας, ό,τι θέλετε, εν πάση περιπτώσει. Επομένως, αν και αντιστεκόμαστε, η τάση, η ανάγκη να γυρίσουμε, να περιστραφούμε γύρω από τον ίδιο μας τον εαυτό, για να έχουμε και εισρωή καινούριων ερεθισμάτων και να ανανεώνουμε την ύπαρξή μας αενάως, είναι ανάγκη μεγάλη και είναι αντιφατική με την ανάγκη μας να διατηρήσουμε εσαΐ τους έρωτές μας. Επομένως, υπάρχει εδώ πέρα μια μεγάλη περιοχή φόρτισης, ή αν θέλετε, όπως είχα αυτά τα δύο αντικείμενα μπροστά μου, εδώ υπάρχει μια... τείνουν να γυρίσουν τα δύο αυτά συστήματα, να αλλάξουν, αλλά εδώ αντιστέκεται η περιοχή συγκόλλη, σαν να έχουμε βάλει κόλλα, καλάει εκεί πέρα, και το οποίο είναι πολύ ισχυρή σύνδεση. Αυτό γεννά, και όταν αυτό σπάζει, και όταν αυτό ανοίγει, σπάζει αυτή η σύνδεση, το σοκ είναι δραματικό. Είναι κυριολεκτικά μία εμπειρία θανάτου. Γι' αυτό και έρος και θάνατος, κάτι για το οποίο θα μιλήσουμε εκτεταμένα σε κάποιο άλλο live βίντεο, είναι στενά συνδεδεμένα σε όλη την λογοτεχνία, όπου και αν κοιτάξουμε, όπου και αν δούμε, σε όλες τις εμπειρίες, σε όλους τους ανθρώπους. Το θέμα είναι ότι δεν θα μπορούσε να ήταν αλλιώς. Γιατί αν τα συστήματα μείνουν κολλημένα, ακίνητα, σε μία θέση, θα πεθάνουν. Δηλαδή, αν η μάνα δεν γεννήσει το παιδί από μέσα της, φανταστείτε λίγο αυτή η ισορροπία να ήταν για πάντα. Το έμβριο θα πεθάνει και μαζί του θα πεθάνει και η μάνα που το φέρει.
Άρα λοιπόν οι έρωτές μας μοιραία τελειώνουν, δεν θα μπορούσαν να μην τελειώνουν, γιατί ακριβώς όλα αλλάζουν και μαζί τους κι εμείς. Επομένως, ένας έρωτας μοιραία μας μεταμορφώνει και είναι πάρα πολύ σημαντική για την ύπαρξή μας η διαδρομή μας μέσα από αυτή την εμπειρία του θανάτου με κάποιον τρόπο, που σημαίνει το τέλος των ερώτων μας. Το ότι εμείς θεωρούμε ότι είναι κρίμα που τελειώνουν, αλλά θα έπρεπε να μένουν αιώνιοι οι έρωτές μας και τι φταίμε εμείς που τελειώνουν ή τι κρίμα που είναι τα πράγματα έτσι που τελειώνουν οι έρωτες. Όλα αυτά είναι μπουρδολογίες της εκπαίδευσης που παίρνουμε, της ελλιπέστατης σχεσιακής μας μόρφωσης, των συστημάτων εκπαίδευσης που έχουμε, διότι μας μαθαίνουν να έχουμε εξειδανικευμένες εικόνες δικές μας, των άλλων και των σχέσεών μας μαζί τους. Πράγματα που μόνο αδιέξοδα, κολλήματα δημιουργούν, πάθη και εξαρτήσεις μάτες, στις οποίες αναλώνουμε και σκορπούμε τη ζωή μας. Είναι δηλαδή θέμα πολύ μεγάλο και κυκλοφορεί διαδικτυακά, Facebook ή ίντερνετ. Τι να πω για αυτό το θέμα, έτσι, τι κρίμα που αυτό και σ' έχασα και με έχασες και πώς θα ήθελα αυτό και το συμφωνώ, είναι δραματική κυριολεκτικά η εμπειρία του τέλους ενός έρωτα, αλλά δεν μπορούμε να θεωρούμε ότι φταίμε εμείς που έγινε διαρκώς ή ότι τι κρίμα, έτσι γινόμαστε νοσταλγοί ενός παραδείσου από τον οποίο μας σουτάρανε, μας διώξανε, μας κλωτσίσανε έξω, γιατί δεν ήμασταν αρκετά καλοί για να κρατήσουμε την εύνοια του άλλου επάνω μας, ώστε να διατηρηθεί για πάντα ο έρωτάς μας. Και αυτό λοιπόν είναι αποτέλεσμα ολόκληρης κουλτούρας ενός μάταιου θρήνου, γιατί τα πράγματα είναι απλώς έτσι. Αντί να μας μαθαίνουν πώς να αντέχουμε την εμπειρία θανάτου και να τη μετατρέπουμε σε ζωή, νέα ζωή και νέους έρωτες, το μόνο που παίρνουμε από τις καταναλωτικές κοινωνίες μας είναι το πώς να θρηνούμε και να καθόμαστε κάτω, να κλαίμε που τελειώνουν οι έρωτές μας. Μόνο εδώ τελείωσε ουσιαστικά το σημερινό live βίντεο. Μόνο να προσθέσω κάτι, ότι ιστορικά υπήρξε μια εποχή που το τέλος των ερώτων μας συνδυάστηκε και με κάτι άλλο. Εκεί γύρω στο 1200 περίπου, τότε, όταν είχε προκύψει η αυλική αγάπη, η εξειδανικευμένη αγάπη του άλλου, χωρίς καμία σεξουαλικότητα απολύτως, ή μάλλον με πλήρη απόθεση της σεξουαλικότητας, αλλά λατρευόταν η εξειδανικευμένη φιγούρα του άλλου, ο περίφημος, ο ρομαντικός, αν θέλετε, έρωτας. Εκείνα τα χρόνια, στις διάφορες παραδόσεις, όποτε έμπαινε το σεξ μέσα, ερχόταν ο θάνατος. Σαν να βρώμιζε η πνευματική διάσταση του έρωτα. Εκείνα τα χρόνια. Δείτε τους μύθους. Ρωμαίος και η Ιουλιέτα, Τριστάνος και Ιζόλδη. Μόλις τόλμησαν οι ήρωες να έρθουν κοντά, να υλοποιήσουν και σωματικά την επαφή τους, τότε πια έγινε ο χαμός, υπήρχε ο θάνατος. Ή το άλλο, ο Λανσελότος και η Γκουίνιβερ, στη μυθολογία του Κάμελοτ, για τους υπότες του βασιλιά Αρθούρου και της στρογγυλής τραπέζης κτλ. Εξαιρετικοί μύθοι που φανερώνουν το τέλος των ερώτων όταν μπαίνει η σεξουαλικότητα. Αυτό είναι μια ειδική περίπτωση που απλώς την αναφέρω ιστορικά. Γενικότερα όμως οι ερωτές μας τελειώνουν όχι γιατί βάζουμε το σεξ μέσα προς Θεού, αλλά οι ερωτές μας τελειώνουν γιατί δεν θα μπορούσαν να μην τελειώνουν. Παρακαλώ πολύ, εάν κάποιος ενδιαφέρεται να ενημερώνεται για τα live βίντεο που κάνω και για τις διάφορες δραστηριότητες, θα βρείτε μία φόρμα στη σελίδα μου, όπου μπορείτε να μου στείλετε το email σας και μία φορά το μήνα απλώς να σας ενημερώνω για το τι κάνω, χωρίς να σας ζαλίζω με πολλή πληροφορία, και αυτό για να ανεξαρτητοποιηθώ λίγο και να εξαρτητοποιηθούμε λίγο από το Facebook, το οποίο είναι εντελώς απρόβλεπτο, άναρχο και δεν ξέρεις τι μπορεί να κάνει ανά πάσα στιγμή. Το επόμενο live βίντεο θα είναι σε 2 εβδομάδες. Το θέμα του, εγώ προσωπικά, όπως είχα πει και την άλλη φορά, σκεφτόμουν να κάνω τη συγχώρεση πάλι, άλλη τεράστια παρεξήγηση διαδικτυακά, αλλά αναλόγως και με το τι μου ζητιέται θα προσαρμόσω. Θα βάλω σχετική ανακοίνωση στο προφίλ μου στο Facebook. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή σας συνέχεια.